Γεια σας και καλώς ήρθατε στο House of Nerds. Σήμερα θα κάνουμε unboxing το παιχνίδι Star Wars The Mandalorian Adventures. Ένα παιχνίδι από τον Korei Konitska, κάπως έτσι προφέρεται, και τον Josh Bepler, ένα παιχνίδι της Unexpected Games για 1 έως 4 παίκτες. Για να δούμε τι περιέχει μέσα το κουτί. Ξέρω ότι το παιχνίδι, όπως είπαμε, είναι ένα adventure game, ένα παιχνίδι το οποίο έχει και ένα story. Από mission σε mission προχωράμε. Δεν ξέρω πάρα πολλές πληροφορίες, αλλά από τη στιγμή που το είδα με ιντριγκάρισε αμέσως. Είναι Star Wars, είναι ένα από τα αγαπημένα μου universe. Το Mandalorian είναι μία από τις πολύ καλές σειρές στην εποχή της Disney πλέον και του Star Wars, και για να δούμε τι θα δούμε μέσα. Επίσης, έτσι μια πολύ μικρή πληροφορία, και γιατί μου κάνει ιδιαίτερη εντύπωση το συγκεκριμένο και ήθελα να το δω, είναι γιατί εγώ συνεργάζομαι περιστασιακά με την Fantasy Flight Games. Είχα κάνει πριν από περίπου 1,5 χρόνο ένα playtesting με ένα παιχνίδι, adventure παιχνίδι της Fantasy Flight που ήταν στον κόσμο του Star Wars. Εκείνο το παιχνίδι πάγωσε, δεν συνέχισε ποτέ, και τώρα μου κάνει ιδιαίτερη εντύπωση που την IP την έχει πάρει η Unexpected Games και κάνει ένα adventure παιχνίδι με θέμα το Star Wars. Λοιπόν, εδώ βλέπουμε τον πρώτο φάκελο, envelope 1, do not open until instructed. Είναι κλειστός, δεν είναι σφραγισμένος, απλά είναι κλειστός, αφού δεν μας δίνονται οδηγίες. Ας μην τα ανοίξουμε, δεν θέλω να κάνω spoiler σε κανέναν όσον αφορά το περιεχόμενο. Σκέφτομαι ίσως να κάνω gameplay videos. Θα δούμε πώς θα πάει. Και envelope 2, rulebook. Λοιπόν, για να δούμε, introductional, τα key concepts. Μας λέει λοιπόν ότι κάθε παιχνίδι είναι ένα mission, σε αυτό το στο mission book. Σε κάθε mission υπάρχει ένα στόχος τον οποίο πρέπει να επιτευχθεί για να κερδίσεις, και ανάλογα τι θέλει θα υπάρχει στην συγκεκριμένη κάρτα. Ok, τώρα για να μην μπω σε πάρα πολλές λεπτομέρειες, ανοίγω έτσι το setup του. Εδώ μας εξηγεί πως παίζεις solo ή και με extra παίκτες. Επίσης εδώ κάτω αριστερά βλέπω ότι υπάρχει επιλογή για να παίζεις σε 3 διαφορετικές δυσκολίες, στο εύκολο, στο standard και στο veteran. Playing the game, και έτσι με ένα component list. Το πάρα πολύ ωραίο που έχει αυτό το παιχνίδι είναι το mission book, και θα το δούμε σε λίγο. Μ' αρέσει που πλέον τα adventure παιχνίδια το κάνουν αυτό. Έτσι, μια γρήγορη ματιά γενικά στο rulebook, το τι περιέχει μέσα, το πώς είναι γραμμένες έτσι οδηγίες. Δεν θα μπω σε πολλές λεπτομέρειες, δεν θέλω αυτό να πιάνει μεγάλο κομμάτι του βίντεο. Playing solo, shared character mode. Μάλιστα, έχει μερικά ενδιαφέροντα concept το παιχνίδι, επιπλέον κανόνες όσον αφορά, όπως λέει, το child κλπ. Ok, ωραία. Λοιπόν, κλείνω λοιπόν από εδώ. Ένα quick reference στο πίσω μέρος. Το rulebook, παρότι είναι της Unexpected Games, έχει πάρα πολύ το στυλ και το ύφος της Fantasy Flight στο πως είναι γραμμένο. Ακόμα και η εικονογραφία, θα μου πει κάποιος, είναι Star Wars. Ναι, ακόμα όμως και τα πλαίσια και όλα αυτά πως είναι γραμμένα θυμίζουν πάρα πολύ. Τέλος πάντων, μπορεί να είναι απλά η ιδέα μου. Εδώ έχουμε ένα punchboard με διάφορα tokens που έχουν νούμερα επάνω, 3 με τετράγωνο, τρίγωνο, 4 και ούτω καθεξής. Κάποια σαν νεκροκεφαλές thread θα τα χαρακτήριζα. Εδώ έχουμε ήρωες, από ό,τι καταλαβαίνω, οι οποίοι βρίσκονται στη σειρά. Ωραία. Και από την πίσω μεριά. Μάλιστα. Εδώ προφανώς είναι κάποια encounter tokens, κάποιοι εχθροί οι οποίοι υπάρχουν. Χαίρομαι. Ήδη φεύγουν, πολύ καλά είναι αυτό. Όταν φεύγουν τα punchboards είναι πάρα πολύ καλό αυτό. Δείγμα ότι είναι καλά κομμένα. Χαίρομαι που βλέπω ότι συμπεριλαμβάνεται μέσα στο παιχνίδι και από τη σειρά και η ηρωίδα, η χαρακτήρα στη Gina Carano. Μια ηθοποιός που την πέταξαν άρον-άρον από τη σειρά. Τέλος πάντων, αυτά με την Disney και το πώς διαχειρίζεται είναι τελείως άλλη κουβέντα. Mandalorian, IG-11 και ούτω καθεξής, πολύ ωραία. The Child, ωραία πράγματα. Και πάμε στο Mission Book. Αυτό λοιπόν που έλεγα και μου αρέσει πάρα πολύ σε όλα τα adventure παιχνίδια πλέον είναι ότι έχουμε Mission Book και δεν έχουμε tiles. Τι γίνεται λοιπόν, ανοίγεις
εκτός ότι υπάρχει εικονογραφία εδώ και είναι σαν κόμικ, πολύ ωραίο. Αυτό ουσιαστικά, εντάξει, αν κάποιος νομίζει ότι θα δει spoiler εδώ, φαντάζομαι και από ό,τι μπορώ να καταλάβω επειδή έχω δει τη σειρά, ότι μιλάει για το mission το πρώτο, στο πρώτο επεισόδιο. Λοιπόν, αυτό λοιπόν είναι το Adventure Book. Υπάρχει έτοιμος ο χάρτης στημένος, υπάρχει έτοιμο το mission, τα tiles ας πούμε είναι πάνω στο book, αυτό καθεαυτό, άρα κινούμε εδώ πάνω, δεν χρειάζεται να στείνω τίποτα, ανοίγω, αν είναι και τα deck και λοιπά, ότι υπάρχει μέσα στο παιχνίδι εύκολα προσβάσιμο, θα παίζω αμέσως, αυτό μου αρέσει. Εδώ στο πλάι υπάρχει από ό,τι βλέπουμε και το objective, το mission, πώς θα γίνει κτλ. Μια χαρά, μου αρέσουν πάρα πολύ αυτά, ειδικά το παίζω solo, μου αρέσει, ας μην πάω πιο κάτω για να μην κάνω spoiler τα υπόλοιπα. Μ' αρέσει λοιπόν γιατί ανοίγω το παιχνίδι και παίζω αμέσως. Δεν θέλει μια ώρα το setup, το tear down, να μαζεύεις σε tiles και μετά να μην έχεις και που να τα χωρέσεις. Λοιπόν, το insert, το οποίο είναι λίγο περίεργο πως το έχουν, είναι σαν ανακυκλώσιμο χαρτί. Δεν μου φαίνεται κακό, δεν είναι κακή επιλογή, αλλά είναι λίγο κομμένο στο χέρι. Είναι λίγο περίεργα κομμένο γύρω-γύρω και βαλμένο μέσα. Οκ, όπως είπα δεν με πειράζει. Απλά δεν έχω ξαναδεί τέτοιο insert σε παιχνίδι. Να πω την αλήθεια, αν είναι να έχεις insert το οποίο θα βγει πιο οικονομικό και θα χωράνε και τα components το καθένα στη θέση του, γιατί προφανώς εδώ μπαίνουν τα tokens από ό,τι καταλαβαίνω, από το να έχω το πλαστικό το οποίο υποτίθεται ότι έχεις δώσει και παραπάνω λεφτά για να το φτιάξεις και να μην είναι όπως πρέπει, καλύτερα να είναι ανακυκλώσιμο υλικό. Λοιπόν, προχωράμε στα components, βάσεις για τους χαρακτήρες που όπως είδαμε γίνονται σε standees, και εδώ κάποια deck, τα οποία deck υπήρχαν στην έκθεση στην Athens Tabletop, υπήρχε το παιχνίδι στημένο, αλλά οι κάρτες ήταν όλες κλειστές και υπήρχε απαγόρευση στο να ανοίξεις τις κάρτες και να τις δεις. Δεν μπορούσες. Προφανώς ένας χαρακτήρας, ο Mandalorian, από αυτή τη μεριά, είναι για τη δυσκολία Novice, το λέει κιόλα. Και εδώ το γυρνάς από την άλλη, είναι το normal, έχει πιο λίγο HP, ok, IG-11, Paz Vizsla, Berg, Mix Mayfeld, Sian, Cara Dune, Grief Karga. Πολύ ωραία, αυτοί λοιπόν ήταν οι χαρακτήρες και να δούμε εδώ τι είναι. Κάποια μάλλον event cards από ό,τι καταλαβαίνω, δείχνει κάποια ambush και κάποια, πώς το πω, deal one damage, είναι κάποιο είδους event ας πούμε. Οκ. Οι κάρτες, η ποιότητά τους δεν είναι κάτι αμάν, να πω την αλήθεια. Δηλαδή, ήδη τώρα τις πιάνω και λίγο, είναι λίγο κυρτές, όχι σε τραγικό βαθμό, αλλά είναι. Δηλαδή, γενικά η ποιότητά του δεν είναι αμάν, είναι λεπτούτσικες οι κάρτες. Εδώ υπάρχει ένα play rate στην κάρτα, μας δείχνει πως κινείται ο γύρος και κάποια enemy abilities. Ναι, αυτές είναι οι ίδιες κάρτες, μέχρι 4 παίκτες, πολύ ωραία. Καρτούλες του Mandalorian, αυτές προφανώς είναι κάρτες με τα abilities. Ναι. Από ό,τι ξέρω παίζεις κάρτες από τα χέρια για να κάνεις move, attack και λοιπά. Οκ. Για τον IG-11, Dual Blasters, πολύ ωραία εικονογράφηση, πάρα πολύ ωραία. Μ' αρέσει που έχει κρατήσει έχει εικόνες που είναι μέσα από τη σειρά, αλλά φυσικά τις είναι καρτουνοποιημένες, ας πούμε. Είναι σαν να διαβάζεις κάποιο κόμικ, δεν είναι still images. Ο Paz Vizsla, Vibroblade, This is the way, Heavy Blaster Cannon. Πολύ ωραία, μου αρέσει αυτό που έχουν κάνει με την εικονογράφηση. Συνεχίζουμε με το επόμενο pack με κάρτες. Επίσης βλέπω ότι είναι κάτι παρόμοιο. Ωραία. Οι κάρτες χαρακτήρα του. Πώς το λέγα, δεν θυμάμαι. Devaronian Strength. Λοιπόν. Και ακόμα ένα deck. Και ακόμα ένα deck.
Και ακόμα ένα deck και ακόμα ένα deck. Αλλά όλες οι κάρτες που έχει εδώ είναι όλες κάρτες χαρακτήρων. Πλάκα έχει αρκετούς. Δεν έχει λίγους. Καλό αυτό. Και εδώ είναι ένα guide deck το οποίο μας λέει Stop. Do not shuffle. Look at or reorganize these cards until... ναι, ότι δεν θα τις ανακατέψεις, μην τις κοιτάς και μην τις φτιάξεις αν δεν σου πούν οι οδηγίες να το κάνεις αυτό. Και λέει, όταν ξεκινάς το πρώτο σου παιχνίδι, γύρνα αυτή την κάρτα και ακολούθησε τις οδηγίες. Άρα αυτό το ντεκάκι... Αυτό το ντεκάκι σου θα σε καθοδηγήσει στο πώς θα ξεκινήσεις να παίζεις. Πιθανόν με αυτό το deck θα είναι και ένα... ας το πούμε tutorial. Πιθανόν. Πολύ ωραία, μ' αρέσει αυτό. Λοιπόν, και εδώ έχουμε ένα μικρό ντεκάκι. Επίσης, ιδιαίτερη επιλογή, θα μου πει κάποιος, εφόσον το πήγανε λίγο, πώς το λένε, από ό,τι φαίνεται όλα με ανακυκλώσιμα υλικά, γι' αυτό το λόγο και εδώ υπάρχουν χαρτιά και δεν υπάρχουν ζελατίνες γύρω-γύρω από τις κάρτες που κρατάνε τα ντεκάκια. Λοιπόν, εδώ ένα deck που πάλι έχουν όλα το ίδιο back. Bad luck, no effect. Retaliate. After an enemy deals you damage, even if you block it, discard this to deal 2 damage to that enemy. Κάποιο είδους ability cards. Οκ, κάτι τέτοιο. Μικρούλες, πάρα πολύ μικρούλες κάρτες. Νομίζω ότι για τέτοιες κάρτες δύσκολα θα βρει κάποιος και... πώς το λένε, και sleeves. Νομίζω ότι δεν υπάρχουν. Οκ, αυτά ήταν, παιδιά. Δεν έχει κάποια άλλα περιεχόμενα. Αρκετά λιτό στο τι έχει. Κάρτες χαρακτήρων. Κάποια tokens όπως είδαμε στα punchboards και κάποιες event cards. Δηλαδή αυτό είδα, δεν βλέπω κάτι άλλο. Φανταζόμαι ότι το βασικό, ας πούμε, πράγμα είναι το mission book και ό,τι κάνεις στο παιχνίδι. Αυτά λοιπόν, αυτό είναι το Star Wars The Mandalorian Adventures, ένα παιχνίδι της Unexpected Games όπως είπαμε. Θα το διαβάσω, θα ξεκινήσω να παίζω, αν μου φανεί αρκετά ενδιαφέρον, εμάς φύγουν αυτά, πιθανόν θα ξεκινήσω και κάποιο playthrough για να δούμε το παιχνίδι, αν κάποιος θέλει να σποιλαριστεί παραπάνω. Αυτά από μένα, ήμουν ο Γιάννης, θα χαρώ να σας δω σε επόμενο βίντεο. Όπως πάντα, μην ξεχνάτε, αφήνετε κάτω σχόλια, αφήνετε like, subscribe στο κανάλι των House of Nerds και οτιδήποτε άλλο θέλετε να πείτε, παρακαλώ πείτε το, να ανοίξουμε κουβέντα και για το παιχνίδι αυτό καθεαυτό και για οτιδήποτε άλλο. Μέχρι την επόμενη φορά, να είστε όλοι καλά και μην ξεχνάτε, μη σταματάτε να παίζετε.